πάνω άμα φύγει δεν μπορώ να το φεκίσω. Φοβάμαι, δεν ξέρω που θα βγάλει κεφάλι ο Χρήστος. Εδώ κοίτατε, φρονιάστηκε. Εδώ και τα μαύρα χάλια. Άντε ρε Χριστό. Είναι η περίπτωση που δεν μπορείς να το φεκίσεις. Φοβάσαι. Άντε ρε Χριστό! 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 Είναι αυτή που χάνει την μπεκάτσα, 100%. Δες που είναι. Πού να το φεκίσεις, πώς θα πάρω τώρα. Μόνο αν πάρει ύψος. Είναι ο κορμός από πάνω της. Θα φύγει χαμηλά. Και τελειώσαμε. Άιντε κοπέλα μου, άιντε. Κοίτα ρε μπροστά της την έχει. Άντε κοπέλα μου, νάτι. Νάτι. Κοίτα. Ο Χρήστος πήγε σε άλλη μπεκάτσα. Η Άσπα ήρθε και πατρονάρει από πάνω. Άρα εκεί του φεκάμε. Φαγάνε οι μύγες. Άιντε κοπέλα μου, εσύ βλέπεις την μπεκάτσα, εγώ βλέπω την μπεκάτσα. Και η μπεκάτσα θα πάει στο καλό. Μας φύγει εκεί αριστερά στο κορμό. Αν τη στείλω κατά εδώ. Θα της δώσω ένα διάδρομο. Κοίτα την, κοίτα την. Κοίτα το πουλί. Κοίτα το πουλί. Απίστευτα πουλιά. Άιντε κοπέλα. Άιντε κοπέλα μου. Έλα, έλα γιαύρι μου, έλα. Έλα γιαύρι μου. Έλα, έλα. Έλα, έλα. Έλα. Έλα κοπέλα μου, έλα. Λίζα, Λίζα. Έλα, έλα κοπέλα μου. Έλα κοπέλα μου, έλα εδώ, έλα εδώ. Hey, Λίζα.
Λίζα! Έλα εδώ! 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 Άστο πουλί, άστο. Μπράβο. Άσπα! Άσπα! Έλα εδώ! Έλα κοπέλα μου! Έλα! Έλα! Μια πανέμορφη μπεκάτσα. Όποιος δει το βίντεο θα κουραστεί. Στο τέλος αξίζει το τέλος. Ντουφέξα κατά εκεί γιατί άκουσα του Χρήστου του ντουφεκιά. Περίμενα θα φύγει και το πουλί ή αριστερά μου στους κορμούς. Της έδωσα όμως διάδρομο εκεί πέρα. Γιατί άκουσα τον Χρήστο που βάρεσε μακριά από πίσω από τη βλαγιά. Οπότε χωρίς άγχος ντουφέξα χαμηλά. Ιδάλλως αν δεν είχα ακούσει του ντουφεκιά του και δεν ερχότανε, δεν θα βάραγα. Την άφηνα την μπεκάτσα του ντουφέξει. Έφυγε χαμηλά και του περίμενα. Πανέμορφα. Και συμπληρωματικά είναι η 100η φετινή μπεκάτσα. 22 Νοεμβρίου του 2015. Το 100ο πουλάκι φετινό.